Πρόσφατα σας είχα δείξει μια πάρα πολύ οικονομική 75 τηλεόραση. Πάμε τώρα να δούμε κάτι ακόμη μεγαλύτερο και ακόμη πιο οικονομικό. Πάμε να δούμε έναν πολύ ωραίο προτζέκτορα, ο οποίος παίζει αρκετά κάτω από τα 3 εκατοστάρικα. Και για την ακρίβεια έχουμε τον Wambo Valley 1 Pro, έναν πολύ οικονομικό, όπως σας είπα, μεγάλο smart έτσι προτζέκτορα. Μπορούμε να έχουμε μέχρι 130 inches λοιπόν στη συγκεκριμένη περίπτωση, συν ότι έχουμε και άλλα πολύ ωραία πραγματάκια στη συγκεκριμένη εδώ πέρα συσκευή, όπως επίσης πολύ ωραία πραγματάκια θα βρούμε στο keysfan.com, το site που έχει τα καλύτερα κλειδιά για Windows 11 θα βρείτε εκεί μέσα, θα βρείτε και Office, θα βρείτε και bundles και μην ξεχάσετε να βάλετε τον κωδικό που σας έχω κάτω στην περιγραφή, έτσι ώστε να πάρετε και 50% έκπτωση και τα οικονομικά κλειδιά να τα πάρετε ακόμη πιο οικονομικά. Πάμε να δούμε τώρα μερικές πιστοποιήσεις που έχει ο συγκεκριμένος πριν τον ανοίξουμε και τον δοκιμάσουμε. Θα δείτε εδώ πέρα ότι έχουμε YouTube, Netflix και Prime Video, γιατί ο συγκεκριμένος εδώ πέρα έτσι προτζέκτορας έχει Google TV, official Android 14 τρέχει στο εσωτερικό του και είναι certificated ο συγκεκριμένος για Netflix, οπότε μπορείς να βλέπεις Netflix και YouTube σε καλή ποιότητα, βέβαια θα τα δούμε και στη συνέχεια. Και εννοείται επειδή έχουμε Google TV μπορείς να βάλεις οποιαδήποτε εφαρμογή θέλεις και μάλιστα βλέπουμε εδώ πέρα και κάποιες λειτουργίες που έχει το 360 stand που θα το δούμε καλύτερα με το που το ανοίξουμε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Μου αρέσουν αυτά τα αυτοκόλλητα που βγαίνουν και δεν αφήνουν κόλλες. Πάνω σου έχει κάποιες οδηγίες που δεν θα τις διαβάσει κανείς. Προχωράμε με το επόμενο που είναι ένα κουτάκι, το οποίο σου έχει δεύτερο φιλτράκι, γιατί έχει ανεμιστήρα ο συγκεκριμένος όπως καταλαβαίνετε. Βέβαια 28 dB, οπότε θα είναι αρκετά αθόρυβος. Μας δίνει ένα ανταλλακτικό φιλτράκι λοιπόν για τον προτζέκτορά μας. Ευρωπαϊκό καλώδιο εννοείται, όπως επίσης και ένα telecontrol, το οποίο μάλιστα έχει και dedicated κουμπιά για YouTube και Netflix, όπως βλέπετε εδώ πέρα, και για Prime Video. Έχουμε και για φωνητικές εντολές, οπότε μια χαρά. Έχουμε και ένα τηλεκοντρόλ για τις smart λειτουργίες. Το αφήνουμε και αυτό εκεί στην άκρη και πάμε τώρα στον εκτυπωτή. Ποιον εκτυπωτή? Και πάμε τώρα στον προτζέκτορα, να τον βγάλουμε και αυτόν εδώ από το σακούλι του. Αρχικά θα ξεκινήσω με την ποιότητα κατασκευής που είναι από πολύ ωραίο έτσι πλαστικό συγκεκριμένος. Έχει αυτή την κρέμα πόχρωση, δηλαδή άμα το δείτε με την μπλούζα μου είναι κάπως πιο κρέμ, βασικά δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Είναι αυτό το χρώμα, είναι ένα μπεζ ανοιχτό, δεν είναι λευκός δηλαδή. Έχουμε και μπροστά εδώ κάποιες πιο ασημένιες λεπτομέρειες που παίζουν έτσι με το φως. Αυτό που θα δούμε μπροστά εδώ είναι ο αισθητήρας για το autofocus, όπως επίσης ακόμη και η υπογωνία να τον βάλει στο συγκεκριμένο εδώ πέρα προτζέκτορα πάλι ρυθμίζει την εικόνα. Και εδώ έχουμε το καπάκι που έχουμε τον φακό, που επειδή έχει autofocus δεν κάνουμε εμείς κάποια ρύθμιση. Ο συγκεκριμένος, μιας και βλέπουμε τον φακό, να πούμε ότι υποστηρίζει 1080p native. Αυτή είναι η ανάλυση που προβάλλει. Εννοείται ότι μπορεί να υποστηρίξει και 4K περιεχόμενο να δεις. Σε Full HD βέβαια θα γίνεται η μετατροπή. Μάλιστα έχει μια αρκετά δυνατή λάμπα στο εσωτερικό του. Φτάνει 900 ANSI lumen και δεν σταματάμε εδώ πέρα. Πάμε στην πίσω πλευρά να δούμε εδώ τι συμβαίνει. Έχουμε κάποιες γρίλες για τον εξαερισμό, όπως επίσης από υποδοχές έχουμε τα βασικά. Έχουμε μια αποδοχή έτσι ακουστικών παύλα ηχείων να βάλουμε εδώ, μια HDMI 2.1 η συγκεκριμένη και έχουμε και μια USB αν θέλουμε να βάλουμε κάποιο φλασάκι ή οτιδήποτε για να παίξουμε κάποια ταινία ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Να πω ότι ο συγκεκριμένος, όπως είπαμε, έχει Google TV στο εσωτερικό του, έχει έναν τετραπύρινο επεξεργαστή, 2 GB RAM και 32 GB σε εσωτερικό χώρο αποθήκευσης, οπότε ακόμη και έτσι μπορείς να βάλεις κάποια ταινία μέσα χωρίς να χρειάζεται να έχεις φλασάκι ή οτιδήποτε, κατευθείαν μπορείς να το κατεβάσεις, μιας και είπαμε ότι μπορείς να βάλεις οποιαδήποτε εφαρμογή θέλεις. Αυτό που θέλω να σχολιάσω επίσης είναι και το stand που μπορείς να το έχεις να προβάλλει μπροστά όπως το έχω τώρα, μπορείς να το βάλεις σε κάποια υπογωνία, είτε μπορείς να το βάλεις να προβάλλει και τελείως στο ταβάνι, αν θέλεις, γιατί πολλές φορές η τύχη στο σπίτι είναι γεμάτη, οπότε μπορεί να σε ξάπλα, ξέρω εγώ, στο κρεβάτι σου και να το έχεις βάλει να φέγγει έτσι, να φωτίζει και να προβάλλει προς το ταβάνι. Οπότε έχουμε αυτήν εδώ την πολύ ωραία βάση που ρυθμίζεται και το βάζεις ακριβώς όπως θέλεις εσύ. Μάλιστα στο κάτω μέρος σου έχει και υποδοχή 1/4 εδώ πέρα. Αν θέλεις να το βάλεις και σε κάποιο τρυπόδι, το συνδέεις εδώ και κάνεις έτσι τη δουλειά σου. Να πω ότι η βάση δεν γίνεται να αφαιρεθεί. Γιατί όπως βλέπετε η υποδοχή τροφοδοσίας είναι εδώ πέρα. Δεν είναι πάνω στον προβολέα μας. Η αλήθεια είναι θα προτιμούσα να ήταν πάνω στον προβολέα, έτσι ώστε άμα ήθελα για κάποιο οποιοδήποτε λόγο να μπορώ να αφαιρέσω τη βάση, κάτι που τώρα δεν μπορώ να το κάνω. Στο εσωτερικό του έχουμε
και ηχιάκια 13W για να μπορούμε να ακούμε χωρίς να χρειαζόμαστε κάποια εξωτερική πηγή ήχου, όπως επίσης υποστηρίζει και HDR10 ο συγκεκριμένος εδώ πέρα προβολέας. Οπότε αυτό που μένει τώρα είναι να πάμε να το συνδέσουμε και να τσεκάρουμε πώς είναι το λειτουργικό του και γενικότερα πώς είναι η εικόνα του. Σύνδεσα λοιπόν εδώ πέρα τον projector και πάμε να τσεκάρουμε μαζί λίγο καλύτερα την εικόνα. Αρχικά το πρώτο που θέλω να σχολιάσω είναι ότι τρέχει Google TV, όπως είπαμε και προηγουμένως μέσα στο βίντεο. Οπότε αν έχεις μια τηλεόραση με Google TV, το λογισμικό και γενικότερα η περιήγηση μέσα στο μενού είναι πάρα πολύ οικία, είναι πάρα πολύ εύκολη. Για την ακρίβεια, μιας και μιλάμε εδώ πέρα για το Google TV, να πούμε ότι από εφαρμογές κυριολεκτικά έχει άπειρες επιλογές εδώ μέσα, ανάλογα τις ανάγκες που έχει ο καθένας, είτε για να δεις τις ταινίες σου, είτε για να βρεις streaming εφαρμογές, είτε οτιδήποτε. Μπορείς να σετάρεις Kodi, μπορείς να σετάρεις Streamio. Αν κάποια εφαρμογή το Google TV δεν την έχει μέσα, με φλασάκι περνάς στο APK και έτσι μπορείς να εγκαταστήσεις και τρίτες εφαρμογές που δεν υπάρχουν στο store, οπότε μπορείς να έχεις έξτρα παραμετροποίηση. Γενικότερα το Google TV, όπως είχα πει και για τις τηλεοράσεις αντίστοιχα και στους projectors, είναι αυτό που αξίζει περισσότερο, γιατί έχει τη μεγαλύτερη παραμετροποίηση και τις περισσότερες επιλογές. Τώρα από εκεί και πέρα εδώ δεν νομίζω ότι έχω να πω πολλά πράγματα. Ξαναλέω, είναι το κλασικό μενού όπως έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε σε μια Google έτσι, τηλεόραση, ας το πούμε έτσι. Εδώ βάζει και τα διάφορα φόντα όταν το κλείνεις ή το αφήνεις να μπει σε αναμονή. Ένα έξτρα κουμπάκι που έχει το χειριστήριο που αυτό το κάνει και αυτόματα. Αν καταλάβει ότι κουνάς τον προβολέα, το κάνει και αυτόματο. Παρ' όλα αυτά, μπορείς να πατήσεις ένα κουμπί και να κάνει αυτή τη στιγμή autofocus. Όπως επίσης, αν το έχεις λίγο στο πλάι, πάλι ρυθμίζει λίγο την εικόνα, ή αν το έχεις κάποια έτσι κλίση, το καταλαβαίνει και το φτιάχνει. Και πάμε τώρα να δούμε λίγο και πώς δουλεύει μέσα στα μενού. Το πρώτο που θα ανοίξω, ας το πούμε έτσι, που έχω συνδέσει είναι ένα YouTube. Από ταχύτητα τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά, μπορώ να πω, και μάλιστα το Wi-Fi τώρα είναι στον κάτω όροφο, παρόλα αυτά τα πηγαίνει πολύ καλά. Δηλαδή να σκρολάρουμε να δείτε πώς τα φορτώνει γενικότερα, τα πηγαίνει αρκετά καλά εδώ προβολέας, χωρίς να λαγκάρει ή οτιδήποτε. Να ανοίξουμε και ένα βίντεο να δούμε όλη τη διαδικασία μέσα στα μενού, διαφημίσεις να δούμε λίγο. A few minutes later. Ανοίξαμε τώρα ένα βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε και τις ιδανικότερες συνθήκες εδώ μέσα για έναν projector, γιατί όπως θα δείτε πίσω μου έχω 3 παράθυρα που βάζουν φως και χτυπάνε πάνω στην οθόνη του προβολέα, το πούμε έτσι, στο πανί που έχω στήσει. Παρ' όλα αυτά έχουμε τίμια εικόνα. Τώρα να πω την αλήθεια, 900 ANSI Lumen δεν νομίζω ότι τα βλέπω στο πανί. Θα έλεγα ότι είναι λιγότερο ο συγκεκριμένος. Έχει μια ικανοποιητική φωτεινότητα για να είσαι στις συνθήκες που είμαστε τώρα. Δηλαδή να έχεις σκοτάδι και ιδανικά να έχεις ακόμη περισσότερο σκοτάδι από ό,τι έχω εγώ εδώ μέσα για να δεις καλύτερα την εικόνα σου. Τώρα να τσεκάρουμε και λίγο εδώ πώς φορτώνουν τα πράγματα. Επειδή είπαμε ότι είναι Full HD ο συγκεκριμένος έτσι προβολέας, η μέγιστη ανάλυση που μας αφήνει και στο YouTube είναι Full HD, δεν με αφήνει να πάω παραπάνω. Να κάνουμε και έτσι λίγο σκρολάρισμα. Βλέπετε ότι τα φορτώνει έτσι αρκετά γρήγορα και κάνει δουλειά. Γενικότερα μπορώ να πω ότι παίζει καλά το μενού του και είναι και αρκετά γρήγορος. Δηλαδή για τετραπύρινο με 2 GB RAM και γενικότερα δουλεύει και δουλεύει καλά. Οπότε έχουμε εννοείται το YouTube μας για να παίξουμε την παλίτσα. Μπορώ με ένα κουμπί να πάω τελείως πίσω. Εντάξει, Netflix και τα λοιπά είπαμε certificated, οπότε είμαστε κομπλέ, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να παίξουμε. Αυτό που θέλω κιόλας να τσεκάρουμε, έχω βάλει εγώ εδώ ένα φλασάκι για να τσεκάρουμε κιόλας ότι με τη USB μπορούμε να κάνουμε δουλίτσα. Εννοείται επειδή κατεβάζεις και file manager αν θέλεις σαν εφαρμογή, έχεις επιλογές μέσα να αντιγράψεις αν θέλεις στο εσωτερικό του την ταινία, είτε να την παίξεις κατευθείαν έτσι από το φλασάκι. Τώρα την έχω εγώ εδώ μέσα. Για παράδειγμα, ας πάμε πίσω. Έχω βάλει εγώ ένα VLC στον συγκεκριμένο έτσι προβολέα. Εννοείται μπορείς να βάλεις όποια εφαρμογή θέλεις για να παίξεις τις ταινίες σου. Εδώ πέρα έχω κάνει κάποιες δοκιμές. Από ό,τι θα δείτε μέσα έχει 3 ταινίες. Έχω βάλει το Interstellar. Η πρώτη στα αριστερά που δείχνει τώρα και σαν συμβολάκι ότι έχει παίξει μισή, πρακτικά δεν μου ανοίγει. Είναι σε 4K. Δεν ξέρω αν φταίει το αρχείο της ταινίας. Το PC μου παίζει, στον προβολέα δεν μου παίζει. Παρ' όλα αυτά την έχω κατεβάσει και σε 1080p. Ξαναλέω, λογικά το αρχείο θα φταίει. Βλέπω ότι μας έβγαλε και την ειδοποίηση HDR10 πάνω εκεί. Και αν την προχωρήσουμε τώρα την ταινία, πέρα ότι ρολάρει αρκετά καλά και τώρα είμαι και από αργό φλασάκι κιόλας που την έχω βάλει μέσα. Δηλαδή ο player του, βασικά η ταχύτητα του προβολέα είναι αρκετά καλή. Ελληνικούς υπότιτλους υποστηρίζει κανονικά. Εντάξει, VLC έχουμε, οπότε
Ό,τι και να κάνεις, παίζεις μπαλίτσα. Δεν σου κάνει το VLC, βάζεις κάτι άλλο. Οτιδήποτε θέλεις, το σετάρεις και το φτιάχνεις. Σαν ποιότητα εικόνας τώρα σου έχει και κάποια mode που μπορείς να παίξεις μπαλίτσα. Δηλαδή, έρχεσαι εδώ στις ρυθμίσεις, μπορείς να πας στην προβολή. Αυτή τη στιγμή, επειδή καταλαβαίνει ότι έχει HDR10, σε αφήνει να πειράξεις με βάση το HDR. Ας το πούμε για παράδειγμα, δηλαδή τώρα μου το έχει σαν ζωντανά χρώματα HDR10. Αν πάω στο YouTube θα μου το λέει σκέτο ζωντανά χρώματα ή οτιδήποτε άλλο, ανάλογα τώρα το προφίλ της εικόνας που έχεις επιλέξει να βάλεις, που από εκεί και πέρα ρυθμίζεις και το κάθε τι ξεχωριστά που θέλεις, όπως επίσης μπορείς να ρυθμίσεις μέχρι και τη θερμοκρασία του χρώματος, ξεχωριστά τα χρώματα εδώ, μπορείς να παίξεις γενικότερα μπαλίτσα και να τον φέρεις έτσι λίγο περισσότερο στα μέτρα σου. Έχει μπόλικες ρυθμίσεις, ρυθμίζεται καλά, καλή ποιότητα. Ακόμα και στο Full HD που βλέπω αυτή τη στιγμή και με φως να χτυπάει πάνω στο πανί, πάλι έχει αρκετά τίμια ποιότητα. Θα ήθελα περισσότερη φωτεινότητα, είναι η αλήθεια. Μενού, λειτουργικό και γενικότερα αυτά δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Υποδοχές έχει τις τυπικές, μία HDMI και μία USB. Εντάξει, δεν χρειάζεται και κάτι παραπάνω να πούμε την αλήθεια. Ενδεχομένως θα μου άρεσε να έχει και μία δεύτερη HDMI αν θέλεις να βάλεις δύο πράγματα. Αλλά αυτά με ένα χαμπάκι φτιάχνεται αρκετά εύκολα. Αυτό είναι που θα ήθελα, είναι περισσότερη φωτεινότητα. Τώρα, από θέμα ήχου, έχει ηχιάκια, μας γράφει και ένα Dolby Audio εδώ στο πλάι, πάρα πολύ τυπικά ηχιάκια. Ναι, μεν μπορείς να δεις, ας το πούμε έτσι, την ταινία σου. Αν θέλεις, εννοείται θα πρότεινα με Bluetooth και τα σχετικά ή με την υποδοχή που έχει να συνδέσεις κάποια ηχόμπαρα, κάποιο ηχιάκι ξεχωριστό για να έχεις και καλύτερη εμπειρία. Θα κάνεις τη δουλειά σου, αλλά είναι απλά τυπικά ηχιάκια, τίποτα το ιδιαίτερο. Τώρα από θέμα θορύβου, περίμενα ότι θα κάνει περισσότερο θόρυβο. Ακούγεται ο ανεμιστήρας του. Βέβαια, ακόμα και σε σιγανή ένταση, ας το πούμε, να το έχεις, δεν ακούς τον ανεμιστήρα. Είναι αρκετά θόρυβος για projector ο συγκεκριμένος, οπότε τα πηγαίνει έτσι αρκετά καλά. No copyright music. Έχουμε και τις φωνητικές εντολές, από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα. Να βάλουμε έτσι και ένα τραγούδι να το ακούσετε όσο μπορείτε να το ακούσετε από τα μικρόφωνα. Σε μία απόσταση περίπου 1 μέτρο από τον προβολέα. Ένταση έχει αρκετή. Αυτό που του λείπει από τα συγκεκριμένα εδώ ηχιάκια είναι το μπάσο, που εντάξει είναι και το λογικό, είναι αρκετά μικρά έτσι, ηχιάκια, αλλά όπως είπα, μια ταινία μπορείς να τη δεις, ρε παιδί μου, σε ώρα ανάγκης, αν δεν έχεις ηχόμπαρα ή δεν έχεις οτιδήποτε κτλ. Θα την κάνεις στη δουλειά σου, ένταση έχουν, εκεί που χωλένουν είναι στον μπάσο. Αυτός λοιπόν ήταν ο Wanbo Valley 1 Pro, ένας οικονομικός προβολέας, γύρω στα 250 ευρώ παίζει ο συγκεκριμένος. Η αλήθεια είναι, στη συγκεκριμένη κατηγορία υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές που πάνω κάτω είναι οι ίδιες. Ενώ σε θέμα εικόνας δεν θα βρείτε κάτι πολύ καλύτερο, κάτι πολύ χειρότερο. Πάνω κάτω είναι στο ίδιο επίπεδο, ας το πούμε έτσι. Αυτό που προτείνω, όπως το έχει και ο συγκεκριμένος εδώ πέρα προβολέας, είναι να πάτε σε τουλάχιστον native 1080p. Μην πάρετε κανέναν 720p κτλ. Όπως είναι δηλαδή ο συγκεκριμένος εδώ πέρα 1080p, πας κάτι σε τουλάχιστον αυτό. Κάτω στην περιγραφή εγώ θα σας έχω ένα link για να το τσεκάρετε. Αρκετά γρήγορος, τις bare minimum υποδοχές έχει ο συγκεκριμένος για να κάνεις τη δουλειά σου. Οπότε το τσεκάρετε και εσείς το link που θα έχω κάτω στην περιγραφή για περισσότερες έτσι πληροφορίες. Αυτά λοιπόν, κάντε μια εγγραφή για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!